Βλέποντας τις τσάντες Puffy μου είπατε να σας δείξω και πώς γίνεται με το χοντρό το νήμα για καλοκαιρινή τσάντα αυτός ο φάκελος που είναι πάρα πολύ ωραίος και εύκολος και μπορεί να γίνει σε ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Θα δείξουμε και τα χρώματα που υπάρχουν. Στη διάσταση που θέλετε εσείς μπορείτε να το κάνετε. Σας λέω στο βίντεο και τις διαστάσεις και όλα. Χρειάζεστε 2 νήματα, 24 ευρώ έχει το νήμα και επίσης μπορείτε να βάλετε και φόδρα εάν θέλετε. Το έχουμε σε φιστική, σε μπέζ σκούρο, σε μοβ, σε ροζάκι ανοιχτό, σε σιέλ, σε ένα πολύ ωραίο ζάχαρη ιβουάρ με το οποίο σήμερα με αυτό θα σας δείξω την πλέξη. Επίσης σε μοβ ανοιχτό, μοβ σκούρο, μπορντό, φαίνεται λίγο κόκκινο εδώ γιατί χτυπάνε πολύ τα φώτα αλλά είναι μπορντό, κεραμιδί, λευκό, μαύρο επίσης το οποίο δεν το έχω φέρει, σάπιο μήλο και γκρι σκούρο. Αυτά είναι τα διαθέσιμα, θα σας βάλω και το link γιατί συνεχώς αλλάζουν τα χρώματα που έρχονται και πάμε να ξεκινήσουμε να δείξουμε την πλέξη μας με τα δαχτυλάκια. Εκτός από τα 2 νήματα marshmallow θα χρειαστείς μασουράκι, βέβαια έχει και πάνω στο νήμα κλωστή να ξέρεις, ένα ψαλίδι, καρφίτσες και βελόνα. Ξεκινώντας, κάτι που είναι πολύ σημαντικό να κάνετε είναι να τραβήξουμε εδώ προς τα κάτω το υφασματάκι από το νήμα μας, να κόψουμε αυτές εδώ τις κλωστές και να κάνουμε ένα κόμπο ή αν θέλετε ακόμα καλύτερα μπορείτε να το ράψετε εδώ έτσι ώστε να μην υπάρχει πιθανότητα να βγουν αυτά τα ξέφτια προς τα έξω και να μας λερώσουν τη τσάντα μας ή να μην υπάρχει περίπτωση επίσης στο πλύσιμο πάλι να βγουν προς τα έξω και το κάνετε ένα κόμπο ή αν θέλετε το ράβετε, ό,τι σας βολεύει σας περισσότερο. Ξεκινάμε, αφήνουμε περίπου 2 παλάμες κλωστή στην άκρη και περνάμε γύρω γύρω και φτιάχνουμε μία θηλιά. Εδώ μπορείτε, πολλές φορές σε βίντεο θα το δείτε στο YouTube, να το υπολογίζετε το πάχος της θηλιάς σας είτε με τα δάχτυλά σας είτε να βάζετε μία κάρτα. Οποιαδήποτε κάρτα έχετε, πιστωτική κάρτα από το σούπερ μάρκετ, ξέρετε με τους πόντους. Λοιπόν, εγώ θα το υπολογίζω με τα δάχτυλά μου και θα κάνω συνολικά 10 θηλιές. Την πρώτη δεν την υπολογίζουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Έχουμε κάνει λοιπόν 10 θηλιές. Ερχόμαστε τώρα από τη μία πλευρά μας και θα πάμε κυκλικά. Ξεκινάμε στην πρώτη θηλιά που είμαστε εδώ, δεν θα βγάλουμε δεύτερη θηλιά, θα το κάνουμε στο τέλος. Θα πάμε στην επόμενη εδώ πέρα, θα βγάλουμε θηλιά προς τα έξω. Και θα το κάνουμε αυτό σε όλες τις θηλιές μας. Μοιάζει με πλεξούδα, σκεφτείτε τώρα ότι σε αυτή την πλεξούδα θα βγάλουμε θηλιές και από εδώ και από την άλλη πλευρά. Και το πάμε κυκλικά. Μην φοβάστε ότι θα ξυλωθεί, δεν θα ξυλωθεί, το μόνο που να προσέχετε είναι, καθώς τραβάτε την επόμενη θηλιά, ας πούμε τώρα που βγάζω την επόμενη, να μην μικρύνω την προηγούμενη. Να τις βάζετε δίπλα-δίπλα, να βλέπετε ότι είναι ίδιο ύψος και αν χρειάζεται πριν πάτε στην επόμενη, λίγο να μεγαλώνει τη θηλιά σας. Το κάνουμε αυτό μέχρι εδώ στη στροφή, εδώ θα κάνουμε αύξηση. Λοιπόν, και εδώ, στην τελευταία μας θηλιά, θα βγούμε 3 φορές, μία φορά εδώ, θα γυρίσουμε έτσι το πλεκτό μας. Μία φορά θα πάμε λίγο πιο πάνω σε αυτό το σημείο και μία φορά θα πάμε από εδώ, όχι στην πρώτη κλωστούλα, στη δεύτερη κλωστούλα, εδώ. Στην ουσία εδώ στη στροφή, με αυτόν τον τρόπο έχουμε μπει 3 φορές και έχουμε κάνει αύξηση. Αυτό το κάνουμε γιατί στη στροφή μας αν δεν κάνουμε αύξηση, η τσάντα μας θα τραβάει πολύ προς τα μέσα και δεν θα γίνει όμορφη οβάλ. Συνεχίζω τώρα και από αυτή την πλευρά και βγάζω μία θηλιά στη κάθε πλευρά μου, στο κάθε σημείο μου εδώ που βλέπετε. Αυτό θα βγάλω μία θηλιά από εδώ, μία θηλιά από εδώ, μία θηλιά από εδώ, συνεχόμενο. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ στη στροφή μας, δεν έχουμε πει ακόμα εδώ να κάνουμε 2 θηλιές που θέλουμε, γιατί μία έχουμε και πρέπει να κάνουμε άλλες 2, να γίνουν 3 όπως από τη άλλη πλευρά. Αυτό που θέλω να προσέξεις είναι ότι θέλω εδώ να έχεις 9 θηλιές μονές. Δηλαδή,
2, 4, 6, 8, 9 χωρίς τις 3 στη στροφή και από εδώ 2, 4, 6, 8, 9 χωρίς τη μία κλωστή που έχουμε εδώ πέρα, τη μία θηλιά που έχουμε από εδώ. Τώρα πάμε να κάνουμε και την αύξηση μας εδώ και να ξεκινήσουμε. Εδώ λοιπόν η αύξησή μας θα γίνει ως εξής. Θα πάμε λίγο πιο κάτω από τη θηλιά εδώ, να βγάλουμε μία θηλιά εδώ και μία θα τη βγάλουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο που είχαμε βγάλει και την πρώτη. Αυτή είναι η πρώτη μας θηλιά. Έτσι. Βασικά είναι η 10η θηλιά που είχαμε βγάλει στην αρχική αλυσίδα μας αυτή. Δεν είναι η πρώτη που βγάλαμε, η πρώτη που βγάλαμε είναι από εδώ. Τώρα θα βάλετε ένα σημαδάκι, αν θέλετε, ή μια παραμάνα, ό,τι σας βολεύει, για να ξέρετε πότε αλλάζετε σειρά. Εδώ, το πιάστε έτσι, δεν παθαίνει τίποτα το νήμα, να το φοβάστε. Για να ξέρετε ότι μόλις πλέκετε και αυτή τη θηλιά, είσαστε στην επόμενη σειρά. Και πάμε να ξεκινήσουμε το πλέξιμο. Αν τυχόν το πλέξετε 2 σειρές και δείτε ότι είναι πολύ φαρδί, πολύ απλά το ξυλώνετε και βάζετε λιγότερες θηλιές. Θα σας πω εγώ πόσο βγαίνει το δικό μου σε φάρδος. Λοιπόν, το δικό μου βγαίνει σε φάρδος 43 φάρδος. Ξεκινάμε ως εξής. Αυτή είναι η πρώτη θηλιά μας. Παίρνουμε κλωστή και τη βγάζουμε. Αυτό που πρέπει να προσέχουμε είναι η μία θηλιά με την άλλη αρκετά κοντά. Τι εννοώ? Δεν αφήνουμε αυτή την κλωστή έτσι, αλλά τι κάνουμε? Σφίγγουμε τραβώντας λίγο από εδώ και λίγο από εδώ τις θηλιές μας για να έρθουν όσο γίνεται κοντά. Την πρώτη φορά που θα αρχίσετε να πλέκετε, μπορεί το αποτέλεσμα να μην βγει ωραίο, αλλά επειδή γενικά πλέκετε αρκετά γρήγορα, δηλαδή μέσα σε 2 ώρες την έχετε τελειώσει τη τσάντα, πρέπει να συνηθίσετε λίγο τη διαδικασία. Εγώ θα σας πρότεινα, αν θέλετε, να κάνετε ένα δείγμα αρχικά, το οποίο να είναι πιο μικρό, ας πούμε βάλτε 5 θηλιές, κάνετε την ίδια διαδικασία που κάνω τώρα, με τις αυξήσεις και όλα, για να είναι πιο μικρό. Σε περίπτωση που κάτι δεν σας αρέσει στο πλέξιμό σας, θέλει λίγο σφιχτά να πλέκετε, να το ξυλώσετε και να το ξαναδοκιμάσετε. Δεν παθαίνει το νήμα τίποτα απολύτως. Κάντε λίγο πρακτική πριν κάνετε το μεγάλο το φάκελο, για να μην ξυλώνετε πάρα πολύ. Στις 3-4 πρώτες σειρές σας θα φανεί το αποτέλεσμα. Βλέπετε ότι όσο μπορώ τα έχω κολλητά. Εδώ στη στροφή λοιπόν, που εδώ μπορεί να σας έρθει λίγο μακριά, τι κάνω? Προσπαθώ πάλι να τραβάω λίγο το προηγούμενο για να το φέρω να έρθει κοντά κοντά. Εδώ είμαστε. Και επίσης θα το γυρίσω το πλεχτό μου, μόλις κάνω 3 σειρές θα το γυρίσω να έρθει να κλείσει προς τα έξω. Τέλειωσα την πρώτη σειρά μου. Εδώ το σημαδάκι μου το αφήνω σε μπροστινό σημείο. Το βάλω τώρα εδώ στην επόμενη θηλιά μου λίγο έτσι μπροστά, εδώ, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να αλλάζουμε κάθε σειρά, να φαίνεται σε ποιο σημείο είναι, και κάνω το ίδιο γύρω γύρω, την ίδια διαδικασία. Το ύψος είναι περίπου γύρω στα 30 εκατοστά εμένα, 30-32, όσο θέλετε εσείς τι κάνετε. Τώρα είμαι στην 4η σειρά. Αυτό που κάνω, πατάω λίγο με τα χέρια μου έτσι ώστε να κρατάω την τσάντα διπλωμένη και ταυτόχρονα συνεχίζω και πλέκω και το κάνω επίτηδες για να πάρει το σχήμα η τσάντα. Να μην είναι δηλαδή προς τα κάτω ανοιγμένη. Αυτό το κάνω για 2-3 σειρές κρατώντας την διπλωμένη τη τσάντα και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορεί να γίνει πιο εύκολος ο φάκελος. Λοιπόν, έχω κόψει στο ένα εδώ την κλωστή, που είναι μια κλωστούλα. Θα κάνω και στο ίδιο το άλλο, αλλά δεν θα κάνουμε κόμπο. Θα κόψουμε και από εδώ. Θα σας δείξω ότι θα κάνουμε για να ενώσουμε το δεύτερο νήμα μας. Σε κάθε χαρτί στο κουβάρι σας έχει εδώ πέρα νήματάκι για να το ράψετε. Το έχω περάσει στη βελόνα μου. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα, γιατί δεν θέλουμε να φαίνεται τον κώδης εκεί, θα έρθω να ράψω, θα διπλώσω από εδώ και από εδώ το νήμα μου και θα έρθω να τα ράψω μεταξύ τους. Θα έρθω στο σημείο που ξεκινάει αυτό το βραβάκι που έχει μέσα και εδώ θα τα ράψω με απλό μασουράκι. Όσο πιο καλά μπορώ και 2 και 3 φορές για να μην υπάρχει περίπτωση να ανοίξει. Και συνεχίζουμε κανονικά την πλέξη μας. Όταν θα φτάσω εδώ, δέστε που είναι η ένωση, θα προσπαθήσω να είναι μέσα η ένωσή μου. Τραβήξω λίγο πιο πέρα, το αφήσω εδώ λίγο πιο χαλαρά, να μην είναι στη μέσα πλευρά. Εφόσον θα μπει και η φόδρα μου, δεν θα έχω πρόβλημα.
και συνεχίζω μέχρι το επιθυμητό μέγεθος που θέλω. Τώρα για να κλείσουμε, αφήνουμε κλωστή, κόψω λίγο εδώ. Περίπου 2 παλάμες να είναι. Θα κάνουμε πάλι αυτή τη διαδικασία που έχουμε πει εδώ, θα κατεβάσουμε πιο κάτω, το κόψουμε, θα το ράψουμε, δεν θα το κάνουμε κόμπο και θα έρθω να περάσω εδώ μέσα, την κλωστή μου, εδώ, για να την κλείσω, θα την περάσω εδώ και τώρα θα την περάσω και από μέσα εδώ πέρα για να την κατεβάσω κάτω και εκεί που θα την κατεβάσω θα έρθω να τη ράψω και μέσα στην τσάντα μου, έτσι ώστε να είναι ασφαλής, να μην υπάρχει περίπτωση να ανοίξει. Πάμε να τη δούμε. Έτοιμος λοιπόν ο φάκελός μου, αρκετά μεγάλος. Εσείς τα ζητάτε έτσι στις διαστάσεις που μου λέτε. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Τι λέτε να σας φτιάξω και ένα βίντεο το πώς περνάμε την έτοιμη φόδρα μας. Έχω φόδρες σε όλα τα χρώματα θα φτιάξουμε, οι οποίες είναι με το τσεπάκι τους. Εδώ την έχουμε κάνει σατέν και είναι για το μαύρο το φάκελο. Να το. Και μπορούμε να κάνουμε ένα δεύτερο βιντεάκι αν θέλετε και να δείξω πώς περνάμε τη φόδρα μας. Ένα μαγνητάκι καλό θα ήταν να βάλετε και ένα κολπάκι επίσης καλό θα ήταν να σας πω στο βίντεο για τη φόδρα. Γράψτε μου αν θέλετε να σας κάνω βίντεο.